Τρία παιδιά, είπαμε, ήταν ο Άλεξ που ξεκίνησε στην αρχή, μετά ήταν ο George 24/7 και ο Βάζος τελευταίος. Θέλουμε να ακούσουμε έτσι φωνητικά τουλάχιστον για τον Άλεξ που ξεκίνησε πρώτος. Πώς νομίζετε ότι τα πήγε? Έτσι, με ένα χειροκρότημα τουλάχιστον για τον Άλεξ, για τον πρώτο. Ο George πώς σας φάνηκε, ο δεύτερος, με ένα χειροκρότημα. Ο Βάζος ο τρίτος πώς σας φάνηκε? Λοιπόν, η Κριτική Επιτροπή ομόφωνα αποφάσισε ότι τη θέση του πρώτου εκ των τριών παιδιών που έλαβαν μέρος στο DJ Competition εδώ πέρα στο Bikini Bar στο Πρωταρά δεν είναι άλλος από το BZ. Έχει και την πρώτη θέση. Συγχαρητήρια και στα υπόλοιπα τα παιδιά και θα σε δούμε στο μεθεπόμενο στην Αγία Νάπα που θα διεκδικήσεις και εσύ τη θέση του μεγάλου νικητή που θα ταξιδέψει για την Ήπεισα. Θα συνεχίσει ένα δεκαλεπτάκι σετ ακόμα περίπου και μετά θα ακολουθήσει, όπως έκανε το intro, να μας κάνει το outro ο Nick. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλους εσάς που ήσασταν εδώ πέρα και για την παρουσία σας.